Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε για δεύτερη φορά Minecraft. Παρ' όλα αυτά, για τον προηγούμενο έχω κάποια νέα. Για τον προηγούμενο κόσμο τον έσβησα, αλλά έκανα έναν καινούριο, καλύτερο κόσμο που λέγεται Coastal Villager. Οπότε θα μπούμε. Παρ' όλα αυτά, αν δεν είδατε το προηγούμενο βίντεο, να πάτε να το δείτε, αλλά προτού πάτε να το δείτε, δείτε και αυτό. Παρ' όλα αυτά, όπως βλέπετε, εδώ είναι τα σπίτια από τους villagers. Εδώ είναι έτσι τα σπίτια. Κάτσε πάλι να πάρουμε τέτοιο. Σπάμε τώρα λίγο ξύλο. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, σε αυτά τα σπίτια έχει chest και σου δίνει πράγματα, ναι. Τελικά όντως ισχύει. Σίγουρα αυτοί που παίζετε Minecraft, όπως και εγώ από πιο παλιά, αλλά από άλλες συσκευές, σίγουρα ξέρετε αυτό το map. Ακόμη και οι πιο καινούργοι σίγουρα ξέρετε το map αυτό, γιατί είναι γνωστό map. Δεν είναι κάποιο άγνωστο map, οπότε αν θέλετε κιόλας μπορεί, εκτός από επιβίωση, να κάνουμε κάποια στιγμή και creative Minecraft. Δηλαδή να παίξουμε στο creative. Και έχουμε πάρει κάποια πολύ καλά πράγματα προς το παρόν. Θα χρειαστούμε και αυτό εδώ το ξύλο. Συγκεκριμένα τώρα εγώ πρέπει να φτιάξω ένα σπίτι, μια καλύβα ή από ξύλο, από ό,τι βρω τέλος πάντων, για να έχω κάποιο μέρος να είναι το σπίτι μου, τέλος πάντων, με λίγα λόγια, και να μπορώ να πηγαίνω εκεί για όταν είναι νύχτα, να μπορώ να κοιμάμαι ή να βάζω κάποια πράγματα.
Α, τώρα βρήκαμε και σιτάρι. Όχι σιτάρι, σπόρους, αλλά ναι, καταλάβατε. Sorry αν σε χαλάω τον κήπο, αλλά πρέπει να το κάνω. Ας κάνουμε και ένα crafting table. Όχι ρε, πού το έβαλα. Εδώ πέρα έτσι στα χρυσά. Είμαι πλούσιος τώρα. Με 3 χρυσά ξέρω εγώ και είμαι πλούσιος λέω. Έλα, ναι ρε φίλε, το πιάσα. Ωπα ρε, κάτι έχει εκεί πέρα πάνω. Το πήρα και εκείνο. Έξω το σπίτι και είναι μια χαρά. Ή καλύτερα να το κάνω κάπου εδώ ψηλά. Wait. Πρέπει να φάω και δεν έχω βρει φαΐ. Έξυπνος εγώ. Σιγά μη χρησιμοποιούσα τα σιδερένια σπαθιά. Καλά είμαι, καλά είμαι. Δύο γουρούνια, μια χαρά. Πάμε, μπριζόλες άψητες. Προς το παρόν είμαι ακόμη 0 level. Ένα level έχω πάει. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό σημείο. Ας φάμε τα άψητά μας κρέατα που έχουμε πάρει. Καλά, τόση ώρα είχαμε 2 ψωμάκια και ούτε καν που τα είδα. Μάλλον να σφάω το ψωμί καλύτερα που είναι μόνο 2 ψωμιά. Εγώ λέω... Όχι, θα φτιάξω σπίτι. Γιατί, εντάξει, τώρα δεν μ' αρέσει να πηγαίνω σε άλλα σπίτια. Απλώς θα κλέψω κρεβάτι. Βάζουμε εδώ το crafting table.
Προς το παρόν όλα μια χαρά. Όχι, όχι. Όχι σκέλο, παιδιά, sorry φίλε. Sorry, αλλά δεν θα sorry. Πάμε για ένα chest ή στα ελληνικά σεντούκι. Όχι! Τι λέει! Ρε! Το creeper σου μέσα! Όπα, και ζόμπι! Όχι! Παιδιά, τη γλίτωσα. Τη γλίτωσα. Πλέον δεν είναι εδώ πέρα για σπίτι, πλέον εδώ είναι. Πόσο! Παιδιά, από πότε υπάρχει εδώ πέρα σπηλιά, εγώ δεν ήξερα. Κάποια στιγμή μπορεί και να την εξερευνήσουμε. Πότε όμως υπάρχει από εδώ πέρα σπηλιά, εγώ δεν το ήξερα τόσα χρόνια που παίζω Minecraft. Παιδιά, μη με φάτε άλλο, δεν έχω όρεξη, μη. Όχι και εσύ αράχνη, σε παρακαλώ. Εσύ δεν είσαι επιθετικό. Μπορώ, τη γλίτωσα για μια φάση οριακά. Ας φάμε αυτά τα δηλητηριώδεις παράξενα κρέατα, μπριζόλες με ρίγανη, έτσι όπως είναι. Μπριζόλες με ρίγανη, μπριζόλες με ρίγανη. Εγώ λέω καλύτερα κάπου εδώ, καλύτερα είναι εδώ πέρα και πιο ασφαλής. Το βρήκα. Εδώ πέρα, ό,τι καλύτερο και να κάνω και δεύτερο όροφο. Τι σκέφτηκα πάλι. Όχι εδώ, γιατί θέλω να πάρω ένα μέρος. Εγώ είμαι ο Σούπερμαν της πόλης. Εδώ θα γίνει το σπίτι μας. Μόνο και μόνο επειδή έχει θάλασσα, αλλιώς. Και έχει και ωραία θέα, εγώ πιστεύω. Και θα χρειαστούμε. Αρχικά θα χρειαστούμε να κάνουμε ξυλάκια, γιατί από ό,τι φαίνεται ή τα χάσαμε ή αλλιώς όντως τα τελειώσαμε. Κάτι τέτοιο παίζει. Καλά, δεν είχαμε κάνει ένα chest. Όχι, δεν είχαμε κάνει. Δεν πειράζει, σιγά. Σιγά, μωρέ. Τι θα γίνει. Οπότε, έχουμε τώρα τα ξυλάκια, έχουμε και λέμε. Και τι κάνω εδώ. Θα κάνουμε μία τσάπα. Μία τσάπα. Ένα τσεκούρι. Και αυτά. Καλά είμαστε. Και εδώ πέρα θα γίνει αγορόκτημα. Γι' αυτό θέλω και αυτό εδώ πέρα το μέρος. Είπες αντίο στη ζωή σου, κότα.
κάνουμε και ένα σεντούκι. Ωραίος. Πάμε λίγο, βάζουμε εδώ το σεντούκι, βάζουμε τα πράγματα που δεν θα τα χρειαστούμε τώρα. Μόνο μην έρθει κανένα creeper και σκάσει τώρα. Βασικά μέρα είναι. Δεν έχει και τόσο πολύ creeper. Οπότε μια χαρά είμαστε. Μιας που δεν έχει και τώρα creeper. Αν δεν κάνω λάθος, παίζει να το παρατηρήσετε ότι έχω αλλάξει λίγο το skin. Το έχω κάνει πιο ψηλό και απλά έχω αλλάξει τα μάτια. Και τα έχω κάνει άσπρα σαν τον Herobrine, όσοι τον ξέρετε. Βασικά, ποιος δεν τον ξέρει το Herobrine? Σάπια. Ωραία, είναι και παρκουρίστας. Πάει η κότα, είπε αντίο στη ζωή της, πάει και το πρόβατο, είπε και αυτό αντίο στη ζωή του. Πάει και η άλλη κότα, είπε και αυτή αντίο στη ζωή της. Ας φτιάξουμε και ένα κρεβάτι. Ένα κίτρινο κρεβάτι. Τι άλλο θα χρειαστούμε? Ας βάλουμε και ένα εδώ. Ωραίος. Εντάξει, δείτε λίγο που έχει κάτσει. Έχει κάτσει στη μεσαία τρύπα από το τραπέζι αυτό. Τη φάση. Να το και το ένα δέντρο που έχει φυτρώσει εδώ. Όχι που δεν θα το είχαμε σπάσει αυτό. Ωραία. Ας κάνουμε λίγα ξύλα. Μια χαρά. Γι' αυτό παιδιά λέω εδώ νομίζω έφτασε και η ώρα για να κλείσει το βίντεο. Πάντως να κάνετε subscribe, εγγραφή δηλαδή στα ελληνικά όσοι δεν ξέρετε και μένετε κάτω από μία πέτρα. Να κάνετε εγγραφή για να σας έρχονται και άλλες ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω νέο βίντεο. Κάντε like και κάντε και εγγραφή κιόλας, το ξέχασα. Γιατί πρέπει να φτάσουμε τους 100 εγγραφές. Πρέπει να τους φτάσουμε. Οπότε τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!